Γεια σας παιδιά, καλημέρα! Λοιπόν, είναι 30 Σεπτεμβρίου, είναι η τελευταία μέρα του Σεπτέμβρη. Αύριο έχουμε 1 Οκτώβρη. Είμαι so excited γιατί τελειώνει επιτέλους αυτή η σεζόν. Και βλέπετε πως είναι ο καιρός, βλέπετε που έχει συννεφιά, βλέπετε που είναι λίγο σκατοχάλια, αλλά έχει μια υπέροχη δροσία η οποία μας επιτρέπει να φοράμε μακριμάνικα. Κοιτάξτε. Και μας επιτρέπει να κάνουμε πεζοπορία. Σήμερα είναι hiking day και ήθελα εδώ και πολύ καιρό να σας κάνω και ένα hiking day. Δηλαδή να σας δείξω κάποια όμορφα μονοπάτια, αλλά δεν έκανα σχεδόν καθόλου γιατί μέχρι και προχθές ο καιρός ήταν πάρα πολύ ζεστός. Να σκεφτείτε, μέχρι και τις 26 Σεπτέμβρη ήμασταν στη θάλασσα, κάναμε μπάνια. Οπότε δεν είχα την ευκαιρία να κάνω, ρε παιδί μου, ένα σωστό hiking day, το οποίο θα το κάνω σήμερα και θα σας δείξω τη διαδρομή τώρα σε λίγο αμέσως. Λοιπόν παιδάκια, αυτός είναι ο χάρτης της Μυκόνου, αυτό είναι το νησί της Μυκόνου, η ελιά βρίσκεται εδώ. Τώρα με το αυτοκίνητό μας πήγαμε μέχρι την Άνω Μερά. Η Άνω Μερά είναι το μοναδικό χωριό και η πρωτεύουσα, η χώρα, βρίσκεται εδώ, βλέπουμε τι απόσταση είναι. Το μοναδικό χωριό του νησιού. Τώρα έχουμε παρκάρει έξω από το μοναστήρι Παλαιόκαστρο, το οποίο η είσοδος είναι αυτή εδώ ακριβώς μπροστά μας. Από εδώ θα ξεκινήσει η περιπατητική μας διαδρομή. Θα πάμε και στο κάστρο του Γκίζη ή αλλιώς Παλαιόκαστρο, που είναι το μεσαιωνικό κάστρο και είναι ο λόφος στον οποίο κατοίκησαν οι πρώτοι κάτοικοι του νησιού. Έζησαν και ήκμασαν το 2ο αιώνα. Θα ακολουθήσουμε αυτό το χωματόδρομο. Δεν έχει κάποιο νοικισμό, δεν έχει τίποτα. Το μόνο που έχει είναι πολύ όμορφη θέα εδώ στον όρμο του Πανόρμου. Έτσι λέγεται, ή αλλιώς ο όρμος της Φτελιάς, ή αλλιώς Πάνορμος. Σε αυτό το σημείο θα δούμε λίγο και το Μαρμαρονήσι απέναντί μας, αυτό το μικρό το νησάκι, και θα στρίψουμε από εδώ για να βρεθούμε στην άλλη πλευρά του πελάγους, ας πούμε, κάπως βορειοδυτικά του νησιού, στην ακτή Αυλάκι του Καριώτη, Μερσίνη, είναι 2 μικρές παραλίες, και μετά να βγούμε μέσω χωματόδρομου στο Φωκό και να γυρίσουμε μέσω της τεχνητής λίμνης, της δεξαμενής που λένε οι ντόπιοι, με το νερό, να γυρίσουμε πάλι πίσω στην Άνω Μερά για να πάρουμε το αυτοκίνητο. Ουσιαστικά δηλαδή θα κάνουμε όλη αυτή τη Χερσόνησο. Κρατάει περίπου 4 ώρες αυτή η διαδρομή. Είναι πάρα πολύ ωραία, την έχω ξανακάνει. Και πάμε τώρα ευθύς αμέσως να ανακαλύψουμε τη Μονή Παλαιοκάστρου. Μόνο ελπίζω να τη βρω ανοιχτή, γιατί η Μονή Θεοφίλη που βρίσκεται εδώ πέρα, θεολόγοι νομίζω, ναι, η μοναχή θεολόγοι συνήθως κοιμάται, αναπαύεται, ή συνήθως έχει εργασίες και έχει κλειστεί τη Μονή. Ελπίζω να τη βρω ανοιχτή. Δεν ξέρω βέβαια αν θα μου επιτρέψει να τραβήξω μέσα, ελπίζω να μ' αφήσει. Τα λέμε. Λοιπόν, δεν φαίνεται να ανοίγει την πόρτα, ίσως είναι απασχολημένη η μοναχή. Σας χαρίζω μια πανοραμική άποψη της θέας που λαμβάνει κανείς από αυτή τη μονή. Είναι η Άνω Μερά από ψηλά, με το σκονισμένο αυτοκίνητό μου. Η μονή αυτή χτίστηκε το 1787, Ιούλιο μήνα, και είναι ένα διατηρηταίο μεσαιωνικό κτίσμα που είναι πολύ κρίμα τώρα να μην το δούμε. Δεν πειράζει, θα προσπαθήσουμε και στο γυρισμό. Αυτός είναι ο όρμος της Φτελιάς, η παραλία της Φτελιάς μπροστά μας, η ανεμοδαρμένη από τους Μοδιάδες αυτή τη στιγμή, ή αλλιώς όρμος του Πανόρμου. Εδώ πέρα βλέπουμε αυτά τα βουνά, ένα πολύ όμορφο ξοκλήσι, και πάμε να ανακαλύψουμε τώρα το κάστρο του Γκίζη, το οποίο βρίσκεται μπροστά μας, είναι αυτό εδώ και απλώνεται μπροστά μας και πιο πίσω. Όπως βλέπετε, η θέα στην Άνω Μερά και στα νότια παράκτια σημεία του νησιού είναι πανοραμική, είναι πάρα πολύ ωραία. Δίπλα μας ακριβώς χαζεύουμε τα τείχη του Παλαιοκάστρου και πάμε τώρα να δούμε το εκκλησάκι, το χαρακτηριστικό. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό εκκλησάκι, το οποίο βρίσκεται εντός του κάστρου του Γκίζη, ή Παλαιοκάστρου, και εδώ βλέπουμε κάποια κτίρια χαρακτηριστικά και ένα τοίχο ο οποίος κάπως έχει ανακατασκευαστεί. Τώρα, εδώ λέει κάστρο του Γκίζη, 13ος αιώνας, ιερός ναός Αγίας Τριάδος, ιδιοκτησία Ειρήνης
μεγάλη εγγύηση. Είναι ιδιωτικός χώρος, είναι περιφραγμένο. Φαντάζομαι ότι χρειάζεται κάποια άδεια για να ανέβει κανείς και να φτάσει και στην κορυφή στο εκκλησάκι της Αγίας Τριάδος. Όμως δεν είναι ιδιωτικός χώρος αυτό το εκκλησάκι το οποίο σας έδειξα πριν και μπορεί κανείς να περιπλανηθεί σε κάποια παλιά κτίσματα του κάστρου και να χαζέψει. Βλέπουμε κάποιο κτίριο. Αυτό το θόλο εδώ δεν ξέρω τι ήταν. Αυτό είναι σαν φούρνος. Μοιάζει με φούρνος, η σόμπα. Λογικά ήταν κουζίνα αυτό το κτίριο. Και το όμορφο εξοκλήσι. Για να μπούμε να το δούμε. Μια σβησμένη εικόνα της Παναγίας. Το όνειρο μέσα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Αυτή είναι κάτι κουτιά ιταλικά σαν βιβλία. Άγιος Βλάσιος. Ερείπια μιας άλλης εποχής ξεχασμένης. Λοιπόν, πήγα να μπω σε αυτό το κτίριο, το μεσαιωνικό, και ήταν ένας τουρίστας και μου λέει, ένα λεπτό, μου λέει, αλλάζει η γυναίκα μου μέσα. Και εγώ έμεινα κάπως έτσι. Λοιπόν, χαζεύουμε και λίγο τη θέα από αυτή την πλευρά, με αυτό το ανεμοδαρμένο δέντρο εδώ, έτσι, και τις νότιες ακτές, είναι πάρα πολύ ωραία. Και από δίπλα μας ακριβώς το ξοκλήσι με τα ερήπια. Ένα ακόμα ερειπωμένο κτίριο, δεν ξέρω ποια ήταν η χρήση του, πάντως είναι αρκετά μικρό, φραγκοσικές στο βάθος. Βλέπετε αυτά τα μικρά τα παράθυρα, λογικά πρέπει να ήταν πολεμίστρα ή φρούριο αυτό. Και για ποιο λόγο φτιάχναν τόσο μικρά τα παράθυρα? Τα φτιάχναν τόσο μικρά για να μην είναι ορατό, να μην είναι ορατά από κάτω. Να μην καταλαβαίνει ο εχθρός, δηλαδή ότι κάποιος μπορεί να κρύβεται από εδώ και να βλέπει. Γκρεμίζεται λίγο, δεν πειράζει. Και αυτά τα κουτάκια στους τοίχους τι είναι? Μην με ρωτάτε, δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα έχω κάνει μια παραβίαση του ιδιωτικού χώρου. Συγγνώμη κυρία Γκίζη, αλλά δεν έχω πάει ποτέ στον Ιερό Ναό Αγίας Τριάδας στην κορυφή του Παλαιοκάστρου. Τώρα ανεβαίνω εδώ το μονοπάτι. Με διέκοψε και ένας κύριος ο οποίος με ρώτησε από πού πηγαίνουμε. Του είπα πως θα παραβιάσει και εκείνος. Εξώθησα κι άλλον στην παρανομία εκτός από μένα και πάμε για την κορυφή. Ναι ρε παιδιά, αξίζει τον κόπο, νομίζω και η θέα θα είναι υπέροχη. Εδώ βλέπω μια τεράστια τρούπα κατακόμβη. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω τι είναι. Θα έχουμε ήδη. Δεν ξέρω, να με συγχωρέσει η Αγία Τριάδα αλλά για την παραβίαση που έκανα, αλλά νιώθω ότι είναι δικό μου τρόπαιο αυτή η υπέροχη εικόνα που σας δείχνω αυτή τη στιγμή. Ύστερα από τόσα χρόνια αξιώθηκα να έρθω εδώ, γιατί πάντα όταν ερχόμουν έβλεπα αυτό το φράχτη κλειστό και δεν ήξερα πώς να τον παραβιάσω. Ιερός Ναός Αγίας Τριάδας στο κάστρο του Γκίζη, μεσαιωνικό κάστρο. Για πάμε να δούμε, είναι ανοιχτό. Δυστυχώς κλειστό. Δεν πειράζει, αρκεί το ότι ήρθα μέχρι εδώ. Λοιπόν, και ακόμα δεν έχει αρχίσει η πεζοπορία. Πάω να κατέβω τώρα το λόφο και να συνεχίσουμε. And let the hike begin.
τον Άγιο Νικόλαο Ξοκλήσι του 1818. Βλέπουμε την πρώτη διχάλα, δεν πάμε δεξιά γιατί είναι σωστικό. Πάμε αριστερά γιατί βγάζει στη Μερσίνη και στον όρμο του Πανόρμου. Εκεί είναι το αμάξι. Εδώ είμαι εγώ. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ μια κάπως πράσινη ρεματιά και στο βάθος τα κύματα με τον έντονο βοριά, ο οποίος δέρνει τις βόρειες ακτές του νησιού. Θα έχουμε αυτό το βοριά δυστυχώς, εδώ πάνω χτίζεται μια βίλα. Αυτό το βοριά θα τον έχουμε δυστυχώς συντροφιά μας. Βλέπετε πως χώριζαν οι άνθρωποι τη γη τους σε μικρά κομματάκια, τα οποία τα περιέφραταν με πέτρινους τοίχους και προσπαθούσαν κάπως να τα καλλιεργήσουν και να εκμεταλλευτούν το ελάχιστο νερό που υπήρχε τότε στο νησί. Βρισκόμαστε στη δεύτερη στροφή του δρόμου. Έχω δει ένα πολύ ωραίο κυπαρίσι, σπάνιο φαινόμενο για τη Μύκονο, και ένα άλλο δέντρο πιο πάνω, και ακόμα πιο πάνω υπάρχουν κάτι καλύβες, δεν ξέρω αν φαίνονται στην κάμερα, με ζώα και κάποιοι περιστεριώνες, αυθεντικοί περιστεριώνες, όχι τουριστικοί. Είναι ενδιαφέρουσα αυτή η διαδρομή, παιδιά, γιατί σε κάθε στροφή του δρόμου βλέπεις ερείπια από μεσαιωνικά σπίτια όπως αυτό εδώ μπροστά μας. Και είναι πάρα πολύ ωραία, είναι γραφικά. Τώρα βρισκόμαστε ακριβώς στο ύψος του όρμου του Αλεμαγκού. Αλεμαγκού είναι ένα πολύ φημισμένο πλαζέ μαγαζί της Φτελιάς, ακριβώς μπροστά στη θάλασσα. Βλέπουμε τις ξαπλώστρες του, τώρα είναι κλειστό πλέον. Είναι εστιατόριο, μπαρ, restaurant, club, και συνεχίζουμε. Ωραία, σε αυτό το σημείο βλέπουμε μια κρυφή παραλία μετά το Αλεμάγκο και μπροστά μας στο βάθος Πάνορμος αριστερά και Άγιος Σώστης δεξιά. Εκεί ήμασταν στο προηγούμενο Μύκονος Part 6 με το μαράκι, να θυμάστε. Είχαμε πάει Πάνορμο και Άγιο Σώστη. Να και το μαραθωνίσι που σας έλεγα, αυτό εδώ, ανεμοδαρμένο από τους βοριάδες, και συνεχίζει. Λοιπόν, εδώ κάτω θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Έχει κάτι σαν πλατεάκι με ένα φοίνικα και κάτι κτίρια. Δεν ξέρω αν είναι ιδιωτικό το μέρος, βέβαια. Ο δρόμος πηγαίνει από εκεί τσουκου. Αλλά είναι μια διασταύρωση στο δρόμο μας. Δεν ξέρω να κατέβεις όλο αυτό το βουνό και να το ανέβεις μετά. Αναρωτιέμαι αν θα πάθω πνευμονία, γιατί είμαι μουσκεμα και φυσάει παγωμένος αέρας. Και τώρα ψυχαλίζει αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και η κάμερα δεν πρέπει να... Λοιπόν, παιδιά, μια τελευταία λήψη από τον όρμο του Πανόρμου. Βλέπουμε το Μαρμαρονήσι στο βάθος, το ανεμοδαρμένο. Άγιος Σώστης, Πάνορμος. Η Φτελιά βρίσκεται κάπου από εκεί πίσω και τώρα πάμε να δούμε την αγαπημένη μου βίλα. Είναι αυτό το σπίτι, το οποίο έχει πολλών ειδών λουλούδια και έχει και ένα τεράστιο κήπο. Και όταν είχε ζέστη και έκανα αυτή την πεζοπορία, πήγαινα εκεί πέρα και εξαπόσθενα σε ένα παγκάκι που έχει πιο πάνω. Keep walking. Αχ, ό,τι απέπινε από τις αθισμένες βοκαμβίλιες, παιδιά, λίγα πράγματα δηλαδή. Και τώρα βλέπουμε το κήπο αυτού του σπιτιού, ο οποίος είναι πραγματικά αξιοζήλευτος. Να σας πω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να δημιουργήσει κανείς πρασινάδα στην Μύκονο. Χρειάζεται πάρα πολύ νερό και βλέπουμε το σωληνάρια που έχει βάλει ο τύπος να ποτίζει. Έχει φτιάξει σε αυτή τη ρεματιά ένα πολύ όμορφο αμπέλι. Αμπέλι δεν είναι αυτό? Ναι. Είναι μια ορεινή, πανέμορφη βίλα της Μυκόνου. Εδώ μέσα είναι το σπίτι, βλέπετε, και εδώ κάτω είναι ο κήπος. Φοβερό. Και έχει και περιστεριώνα. Να τους. Εντάξει, αγαπάω αυτό το σπίτι, το ζηλεύω πολύ. Έχει και ελιές. Ελιές, πού? Στη Μύκονο. Αμπέλι, πού? Στη Μύκονο. Λουλούδια, πού? Στη Μύκονο. Μπράβο του, μπράβο στο κουράγιο του ανθρώπου. Και αυτή είναι η είσοδος του σπιτιού του. Ή αυτή. Τέλος πάντων. Έχει δύο εισόδους, τώρα δεν ξέρω. Και εδώ, παιδιά, είναι το παγκάκι με αυτό το υπέροχο δέντρο που ίσως να είναι και από τα πιο μεγάλα της Μυκόνου, στο οποίο αράζω
Όταν έρχομαι αποκαμωμένος και κουρασμένος και εξοντωμένος από αυτή την πεζοπορία. Τώρα δεν θα κάτσω πολύ γιατί πιστεύω θα την ταρπάξω την πνευμονία, έτσι όπως είμαι μουσκεμα. Και συνεχίζουμε, παιδιά, συνεχίζουμε. Νομίζω παίρνουμε αυτό το δρόμο δεξιά σε αυτή τη διακλάδωση. Και αυτή είναι μια άλλη δουλειά τώρα να σκοτωνήσουμε. Θα βγούμε στον όρμο του Φωκού, θα μας διαμορφώσει και η ανεμογεννήτρια που βλέπουμε στο βάθος. Και τώρα έχω να ανέβω αυτή την ανηφόρα. Γάματα. Ωραία, έτσι. Ανεμοδαρμένα ύψη. Όρμο παίρνω, όρμο αφήνω. Στο βάθος. Λοιπόν, hike φάση 2. Έχουμε αφήσει το φουρφούρι αυτό, την ανεμογεννήτρια, όπως το λένε. Αυτός είναι ο πρώτος μας προορισμός. Ο δεύτερος είναι η Άνω Μερά. Και τώρα κατεβαίνουμε όλον αυτό το χωματόδρομο τσούκου, ο οποίος είναι πολύ απότομος και φοβάμαι ότι θα φάω τα μούτρα μου, γιατί κοιτάξτε πως γλιστράω. Τέλος πάντων, αν δεν πάθω πνευμονία σήμερα και δεν αρρωστήσω, πάει να πει ότι είμαι πολύ δυνατός οργανισμός. Κοιτάξτε αυτό το βράχο μπροστά, μου αρέσει πάρα πολύ το σχήμα του και κοιτάει από ψηλά το Φωκό και τη Μερσίνη. Όλα αυτά τα βουνά, αυτή τη χαράδρα μπορείτε να τη διασχίσετε με άλογα. Υπάρχει μια οργάνωση η οποία οργανώνει εκδρομές έτσι με άλογα. Μπορείτε να περάσετε δηλαδή από όλη αυτή τη χαράδρα με άλογα. Βλέπετε κάτι πέτρινους δρόμους που έχει μέσα. Από αυτά περνάτε. Αυτές τις όμορφες σπηλιές μπορείτε να δείτε στη διαδρομή σας και να βγείτε στην παραλία Μερσίνη και Φωκός. Πολύ ωραία. Mykonos Mountains, βλέπετε αυτές τις υπέροχες σπηλιές. Κοιτάξτε, είναι απανωτές τρύπες, θα σας τις δείξω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 απανωτές σπηλιές και μια μεγάλη πιο κάτω και γκρεμός από κάτω, έτσι. Φανταστικό για της φύσης. Βλέπουμε εδώ αυτή την υπέροχη χαράδρα που σας έλεγα, από όπου περνάνε τα άλογα και φτάνουμε στο βάθος στην παραλία Μερσίνη. Άντε επιτέλους, γιατί έχω ξεπαγιάσει. Κρύο είναι αυτό. Εδώ στην παραλία της Μερσίνης εντόπισα αυτό το όμορφο ξοκλισάκι. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το επισκεφτούμε. Δεν κάνουμε μια απόπειρα. Να το, είναι πανέμορφο. Βέβαια ακόμα δεν έχω καταλάβει αν είναι σπίτι ή αν είναι ξοκλήσι. Αλλά τέλος πάντων, εγώ πηγαίνω τώρα. Είναι ο Άγιος Μπέρτος. Τι ωραίο, παιδιά. Έχει και ανοιχτό. Πάρα πολύ ωραίο. Και μια ωραία εικόνα της Παναγίας με τον Χριστό. Πάντως πρώτη φορά ακούω όνομα Αγίου τέτοιο, Άγιος Μπέρτος. Ωραίο. Είναι το καμπαναριό του. Αχ, Κυκλάδες. Αυτά είναι τα ωραία των Κυκλάδων. Ένα ξοκλήσι στην εξέλιξη. Και σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, βρήκα το μοναδικό ποτάμι της Μυκόνου. Είναι αυτό το ριάκι εδώ πέρα, το βλέπετε τι ωραία που είναι. Το οποίο έχει λίγο νερό μαζεμένο, δεν ξέρω πώς συνέβη και βρήκαμε νερό στη Μύκονο. Συνήθως δεν υπάρχει νερό στο νησί, το οποίο καταλήγει στην παραλία Μερσίνη. Ακούτε το νεράκι πως κάνει τσουρουτσούρου.
Έκατσα εδώ στην όχθη του ποταμού λίγο να ξεκουραστώ. Δεν είναι τέλεια το ότι βρήκα ποτάμι στη Μύκονο? Κοιτάξτε παιδάκια. Ποτάμι, εντάξει, σε πολλά εισαγωγικά, έτσι, ξεροχήμαρος θα έλεγα. Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας πω ότι δεν ξέρω αν μπορώ να περάσω απέναντι. Α, όχι, εντάξει, μπορώ. Γιατί αυτός ο υδροβιότοπος έχει γίνει ολόκληρη λίμνη εδώ πέρα. Κοιτάξτε. Εντάξει, είναι φανταστικά όμως, έτσι. Ολόκληρο τέτοιο ποταμάκι μπροστά στην παραλία της Μερσίνης. Έτσι. Για Μύκονο. Και ανεβαίνεις και είσαι τσουπ στη Μερσίνη. Πίσω παραλία μπροστά. Και τι παραλία, έτσι. Σας έχω τα καλύτερα. Ωρε Παναγία μου, τι γίνεται στη Μύκονο. Χαμός, ρε παιδιά. Θα πρέπει να σας έχω ξαναπάρει κοίταση. Και αυτός είναι ο Φωκός, παιδιά. Επιτέλους ο Φωκός χωρίς αυτοκίνητα, έχει ένα ή δύο μόνο. Και αυτοί πρέπει να είναι τουρίστες και με υπέροχα κύματα. Αλλά επειδή σας τον έχω δείξει το Φωκό, δεν θα δείξω πολλή ώρα. Μπροστά μας είναι το φράγμα. Παίρνουμε το δρόμο για την επιστροφή τώρα. Θα σας δείξω και κάποιες σκηνές από το φράγμα και τη δεξαμενή που λένε, που σας τα έχω ξαναδείξει, αλλά ήταν καλοκαίρι τότε. Ήταν νομίζω το πρώτο vlog της Μυκόνου που είχα κάνει, το Mykonos Part 1. Και θα τα πούμε στον επίλογο μετά. Να και το φράγμα, παιδιά, με τη δεξαμενή που σας έλεγα. Θα διασχίσουμε όλη αυτή τη λίμνη τώρα. I'm a survivor. Πέφτει τώρα, λέει, φαντάζεστε. Κοιτάξτε αυτό το σπιτάκι εκεί στη γεννήτρια. Δεν είναι πολύ cute? Λοιπόν, παιδιά, είμαι ήδη στις 3 ώρες πεζοπορία. Τα πόδια μου έχουν βαρύνει. Έχω κουραστεί. Η κούραση νομίζω φαίνεται στο πρόσωπό μου. Αλλά αυτές οι εικόνες, ρε παιδιά, είναι υπέροχες. Δηλαδή, φθινόπωρο στη Μύκονο. Ό,τι καλύτερο. Τα λαιμά μου δεν τα νιώθω γιατί είμαι ιδρωμένος και φυσάει παγωμένος αέρας. Ίσως και να είμαι αρρωστούλης. Λέω ίσως το βράδυ. Παρ' όλα αυτά συνεχίζω. Έχω ακόμα κανένα μισάωρο για την Άνω Μερά και κανένα μισάωρο για να πάω από Άνω Μερά στο αυτοκίνητο. Τα τελευταία μας πλάνα από τη λίμνη. Θα σας βγω και εγώ μια φωτογραφία. Πάμε. Κοιτάξτε πως μασάει, παιδιά. Σαν την καλαμιά στο κάμπο είμαι, που λένε. Και εγώ ένα με τις καλαμιές. Χαμός και πανικός. Δαράκο μου, έλα, μη φοβάσαι. Έλα. Ναι, με ακολουθεί, παιδιά, δεν υπάρχει. Είσαι κούκλος, ρε. Ναι, ρε. Άντε, φιλάκια πολλά, γεια σου. Φουκολογικές εικόνες από την Μύκονο. Λοιπόν, παιδιά, βρίσκομαι κάπου
στη διαδρομή ανάμεσα σε Φωκό και Άνω Μερά. Έχουν αρχίσει οι ενδορφίνες και απελευθερώνονται, νιώθω απίστευτη χαλάρωση εκεί πέρα. Περνάμε μέσα από χωράφια, βλέπουμε στο βάθος κάτι γελάδες. Ναι. Και είναι η φάση που παρόλο που είσαι κομμάτια από την κούραση, νιώθεις φοβερά, νιώθεις απίστευτη ευεξία και νιώθεις μια περηφάνεια που σιγά σιγά ολοκληρώνεται αυτή η πορεία. Στο βάθος, στα πρώτα σπίτια της Άνω Μεράς. Ένα όμορφο ξοκλήσι δίπλα σε ένα παλιό σπίτι, το οποίο πλέον έχει αρχίσει και εκδικείται η φύση. Βλέπουμε τις οικίες που έχουν φυτευτεί μέσα τους, μέσα στο σπίτι, αλλά το ξοκλήσι ακόμα καλά κρατεί. Να και κάποια κατσικάκια εδώ. Βλέπετε πως η μπογιά από την κόκκινη οροφή έχει ξεβάψει και έχει βάψει τον τοίχο. Πολύ καλλιτεχνικό αυτό, Ας το βγάλω μια φωτογραφία. Αχ, τι υπέροχη βουκαμβίλια αυτή. Λοιπόν, παιδιά, βρήκα ένα CD στο δρόμο, καρδιοπάθειες από την πίστα. Δεν ξέρω αν παίζει, γιατί είναι πάρα πολύ βρώμικο. Θα το δοκιμάσω σε λίγο. Ξέρω τι είναι. Λοιπόν, μόλις συνειδητοποίησα ότι τσάμπα ανέβηκα όλη αυτή την ονειφόρα και ανέβηκα σε αυτό τον λόφο και ότι πρέπει ξανά να κατέβω κάτω για να βρεθώ εκεί πέρα για να πάρω το δρόμο για το Παλαιόκαστρο, για τον Γκίζη. Πάντως, παρεπιπτόντως, μιας και ανέβηκα αυτή την ονειφόρα, να σας δείξω έναν από τους λίγους εναπομείνοντες ανεμόμυλους παραδοσιακούς της Άνω Μεράς. Είναι αυτός εδώ. Αλλά είναι κλειστός, δεν είναι σε λειτουργία. Δεν έχει κανένα νόημα να πάμε εκεί. Έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Και κοιτάξτε ένα πάρα πολύ περίεργο λουλούδι. Τα άνθη του είναι αγκαθάκια. Αχ, μαξάκι μου! Φτάσαμε! Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας πω ότι γαμήθηκα. Έχω βγάλει την μπλούζα μου, η οποία είναι μουσκεμα αυτή τη στιγμή. Υδρώνω ακόμα, αλλά το είχα πάρα πολύ ανάγκη. Νιώθω και όμορφα από την άλλη, έτσι που ξεπιάστηκα λίγο και ξεκουντήθηκα και πήρα τα όρη και τα βουνά και τις θάλασσες. Έχω να σας πω ότι ξεκινήσαμε αυτή την πεζοπορία 9,5 ώρα και τελειώσαμε στις 12,5. Κράτησε 3 ώρες δηλαδή. Άρα είναι μια πολύ καλή γυμναστική. Σας έδειξα τη διαδρομή στην αρχή του βίντεο. Τώρα όσον αφορά το Παλαιόκαστρο, τη Μονή Παλαιοκάστρου, δυστυχώς την πέτυχα κλειστή. Το κάστρο σας το έδειξα. Θα σας έχω ένα link με περισσότερες ιστορικές πληροφορίες, τις οποίες δεν θυμόμουν και δεν είχα και τη διάθεση να σας τις πω. Ενώ έκανα τη βόλτα μου, είχα πιο πολύ το μυαλό μου συγκεντρωμένο στη φύση και στο να τραβάω όμορφες εικόνες για σας. Θα σας έχω ένα link από κάτω στο description με κάποιο σχετικό σύνδεσμο με ιστορικές πληροφορίες για να μάθετε και άλλα ιστορικά γεγονότα σχετικά με την περιοχή. Η περιοχή αυτή είναι από τις αγαπημένες μου της Μυκόνου για πεζοπορία. Με αυτά τα σύννεφα, αυτό το χαμό που γίνεται αυτή τη στιγμή στον όρμο της Στελιάς, σας αποχαιρετώ. Δεν ξέρω, ίσως και να σας δείξω, ίσως να πάω τώρα με το αυτοκίνητο σε εκείνο το σημείο που είχε τη διχάλα και κατέβαινε και είχε ένα φοίνικα με μια πλατεΐτσα δίπλα στη θάλασσα και αναρωτιόμουν τι να είναι εκεί πέρα. Ίσως να πάω εκεί με το αυτοκίνητο τώρα και να σας το δείξω. Άμα δεν το δείτε, πάει να πει ότι βαρέθηκα και δεν πήγα και γύρισα στο ξενοδοχείο να ξεκουραστώ. Λοιπόν, τα λέμε, γεια σας. Λοιπόν, πήρα το δρόμο που σας έλεγα, δεν βρήκα δυστυχώς σύνδεση με εκείνο το σημείο που είχα δει ένα δρόμο, ένα φοίνικα δίπλα στη θάλασσα κοντά στα βράχια, οπότε μάλλον εκεί ήταν κάποια ιδιωτική βίλα που έχει κανείς πρόσβαση μόνο εκ θαλάσσης. Δεν υπήρχε ούτε καν χωματόδρομος και τώρα βρίσκομαι εδώ πέρα στο αυτοκίνητο ξανά, στην άκρη της Χερσονήσου πάλι. Έχουμε μπροστά μας την παραλία της Φτελιάς, την ανεμοδαρμένη από τους Βοριάδες, τον όρμο του Πανόρμου και μπροστά μας ακριβώς ο Πάνορμος. Ο Άγιος Όστης δεν φαίνεται, είναι πιο δεξιά, πιο πίσω. Με αυτή την υπέροχη θέα θα σας αποχαιρετήσω λοιπόν. Θα τα πούμε στο επόμενο μου ταξίδι, το οποίο δεν έχω ιδέα πότε θα είναι. Τα λέμε, τσάου.